Αλλάζει για τον Κόντο. Κόντος με τον Αρτόλα θα βγάλει την παράγει σέντρα. 2-1 για την Κέρκυρα. Πάρε βάλε. Μετά από 4 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, μετά την είσοδό του, ο Μαρκόφσκι κάνει το 1-2. Η ανατροπή για την ομάδα της Κέρκυρας. Ο Κόντος τον είδε στο δεύτερο δοκάρι. Παράλληλη πάσα, πάρα πολύ επικίνδυνη ευκαιρία για τον Ατρόμητο. Λεταλέγκνα να τη χάσει αυτή τη φορά. 1-0 με το καλημέρα στο δεύτερο ημίχρονο. 46ο λεπτό από τραγικό σφάλμα στην άμυνα της Βέρειας. Ο Παπάζογλου κάνει αυτό στην προσπάθεια, κερδίζει και την κόντρα. Είναι στα όρια της περιοχής εκεί. Ο Μήτρογλου ξεφεύγει ανάμεσα σε δύο και σουτάρει. Τι γκολ ήταν αυτό! Τι έβαλε ο Κώστας Μήτρογλου! Ακόμη ένα hat-trick για τον Κώστα Μήτρογλου. Ξανά και ξανά θέλουμε να δούμε. Ωραία στη φάση. Θέλει να παίξει και το 1-2. Κλείνεται από τον Άνω Ευδιάς. Βγάζει όμως τη σέντρα. Το σούτ από τον Μερεμπιασβίλη. Εκπληκτικό γκολ για τον Όφη. Τρομερό γκολ για τον Όφη, ο οποίος ανοίγει το σκορ στο 21ο λεπτό. Ο Στάθης από πολύ δύσκολη θέση έβγαλε εντυπωσιακή σέντρα. Πέρασε στο δεύτερο δοκάρι. Ο Μερεμπιασβίλη απευθείας στο βολέ. Και έτσι έγινε το 0-1. Λέγαμε για τα ωραία που συνοδεύουν τον Γεωργιανό, ο οποίος μας συστήνεται με ένα εκπληκτικό γκολ. Δείτε πως σε μια φάση που έμοιαζε χαμένη έγινε το 1-2. Πιέστηκε από τον Άνω ο Στάθης, αλλά έβγαλε εκπληκτικά την σέντρα από το σημείο του πέναλτι. Απίστευτο. Του Γκαρσία. Ψάχνει πάλι το μέσο του Ατρομήτου, περνάει αυτός. Κάνει και το σουτ, γκολ, 2-3. Στο 79ο, δύο πανέμορφα γκολ για την ομάδα του Αναστόπουλου στο δεύτερο ημίχρονο. Δίνει το προβάδισμα στην ομάδα του Περιστερίου. Ο Λεόνι έχει όλο το γήπεδο άδειο, Ούμπιδες στα δεξιά, αν προλάβει, και το κάνει. Ζητάει ο Ναπολεόνι, αυτόν σημαδεύει ο Ιταλός με κεφαλιά! Τι γκολ ήταν αυτό! Τι έβαλε ο Ναπολεόνι, κυρίες και κύριοι, στο 55! Πρώτη φορά στην καριέρα του κάνει hat-trick με ένα απίστευτο γκολ! Τι βλέπουμε σήμερα! Ο Ναπολεόνι, ο οποίος πιάνει το κεφάλι του, ξέρει ότι έβαλε απίστευτο γκολ! Στο 55, τρίτο γκολ στο παιχνίδι για τον Ατρόμητο. Όλοι οι όρθιοι τραβάνε τα μαλλιά τους για τον γκολ του Ναπολεόνι. Η κίνηση ζητάει την μπάλα μπροστά. Ο Ούμπιδες τον βρίσκει. Πέφτοντας στην Γεμίζει ο Παντελιάδης. Όλοι σημαδεύουν τον Δήμετρο, τον Σάντεμπεργκ, ο οποίος εδώ κατεβάζει για το σούτ του Άμπρος. Πολύ ωραίο γκολ στο 80, ο Ντάρεν Άμπρος σκοράρει ξανά. Άγαλμα ο Καπίνο, ισοφάριση για τον Απόλλωνα με το πολύ ωραίο γκολ του Ντάρεν Άμπρος για το 1-1. Γκολ νούμερο 6 στη σεζόν, πέμπτο στα τελευταία 6 παιχνίδια για τον Ντάρεν Άμπρος. Όμορφη εκτέλεση για την ισοφάριση. Γεμίζει ο Παντελιάδης για τον Μπαράλες που βάζει ένα καταπληκτικό γκολ. Φοβερή κεφαλιά του Χερόνιμο Μπαράλες στη γωνιά του Λουκ Στυλ που δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Ανάμεσα σε δύο αντιπάλους του, ο πολύ δυνατός στον αέρα. Σαριφάρτ πέρασε από τον προσωπικό του αντίπαλο, είναι 2 του Πανιωνίου με 4 του ΠΑΟ. Κράτησε ο Σαριφάρτ, κάνει κι άλλη τρίπλα, έμεινε όρθιος. Καταπληκτικό γκολ! 3-1 στο 82. Ένα υπέροχο γκολ από τον Ανσαριφάρτ. Ατομική προσπάθεια, εκπληκτικό γκολ, το 8ο δικό του στο πρωτάθλημα.
Στρούνα για τον Τσουκαλά. Πίσω για τον Τσάβες. Και πάλι για τον Τσουκαλά. Ωραίο το τακουνάκι για τον Στρούνα. Τσάβες, το σουτ. Καταπληκτικό γκολ. Ισοφάριση στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων από τον Τσάβες. Ένα πανέμορφο γκολ από τον Τσάβες. Η μπάλα παίχτηκε αρκετό χρόνο μέσα στην μεγάλη περιοχή του Όφη. Δεν μπόρεσαν να διώξουν. Εκπληκτική κίνηση του Μπέργκ που σκάβει την μπάλα. Εκπληκτικό γκολ για τον Παναθηναϊκό στο 43 το 2-0. Ένα Χουχούμικες και Πράνιτς έλεξαν πολύ ωραία την μπάλα. Σέντρα από τον Κροάτη χαμηλά. Μπήκε στη φάση ο Κλωναρίδης. Ο Μπέργκ από εκεί δεν το χάνει. Στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 1-0 στο 6ο λεπτό. Ανοίγει το σκορ. Ο Μάρκους Μπέργκ πετυχαίνει το 13ο του τέρμα στο φετινό πρωτάθλημα. Εδώ είναι. Έχει προηγηθεί το 1-2 ανάμεσα σε Χουχούμη και Πράνιτς. Ο Κλωναρίδης γυρίζει. Τι ωραία. Ο Βίτορ σταμάτησε την πάσα για τον Μήτρογλου. Ελαμπτελαουή και άλλο λάθος. Γκολάσα. Πάλι ο Πάοκ θέλει να φύγει στην κόντρα με την πάσα για τον Περέιρα. Ανεβαίνει πάλι ο Σαλπικίδης. Το σουτ, η μπάλα γκολ. Φοβερό γκολ στο 50. Περέιρα. 1-2. Τι μάτς βλέπουμε σήμερα, τι γκολ βλέπουμε σήμερα. Ο Περέιρα, ο οποίος έβρισκε δίχτυα, είχε ένα γκολ ανά 3,5 προσπάθειες. Ο Δημητρόφ εκτελεί γκολ στη γωνία, σε σημείο στο οποίο δεν θα μπορούσε σε καμία περίπτωση νομίζω να αντιδράσει ο Κυριακίδης. Πάρα πολύ γρήγορη απάντηση με ένα εξαιρετικό χτύπημα. Ο Βάργκας έτοιμος να εκτελέσει, η μπάλα πέρασε από τον τείχος, γκολ! 1-0 η ΑΕΚ, το οποίο το σκεφτότανε πάρα πολύ. Εντουάρντο για τον Στάθη. Θα είναι αυτός που θα βγάλει τη σέντρα, επικίνδυνη. Θα διώξει ο Τζανακάκης. Ντουντού θα κάνει το σουτ δυνατό, καλό γκολ, καταπληκτικό γκολ από τον Ντουντού. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει με τον Βραζιλιάνο. Σκοράρει για άλλη μια φορά. Τρίτο παιχνίδι του με τη φανέλα του Όφη, τρίτο γκολ, ο Ντουντού. Τον αφήνουν να πανηγυρίσει μόνος του. Εκπληκτικό γκολ, εκπληκτικός πανηγυρισμός. Άξιοι συγχαρητηρίων οι φίλοι του Εργοτέλη, οι οποίοι χειροκρότησαν και αυτοί αυτό το πανέμορφο γκολ από τον Ντουντού. Απολαύστε το. Μπακασέτας, Ανσαριφάρτ, πάλι ο Μπακασέτας! Καταπληκτικό γκολ στο 66, 2-1 ο Πανιώνιος κι άλλο γκολ ο Μπακασέτας. Στον καλύτερο μήνα της καριέρας του αναμφίβολα, κάνει εκπληκτικά. Το σούτ εδώ, φανταστικό γκολ από τον Καραγκούνη στο 48 και θερμό χειροκρότημα από τους φίλους του Ολυμπιακού για αυτό το εκπληκτικό τέρμα. Ακούτε την ατμόσφαιρα, θαυμασμός για τον γκολ της ισοφάρισης του Ατρομήτου από τον Καραγκούνη, από τους οπαδούς του Ολυμπιακού, το ζεστό χειροκρότημα υπό την... Τη φορά ο Αμπιντάλ δεν προωθήθηκε. Ο Ντομίγκες προς τα έξω, εκεί που περιμένει ο Φουστέρ με τη μία, γκολ! Απίστευτο γκολ για τον Ολυμπιακό. 1-1 με τον Φουστέρ να παίρνει την ασίστα από τον Τζόρι Ντομίγκες και με μαγικό τρόπο να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Γλίκου. Ο Γλίκος, ο οποίος έχει... Εκτέλεσε ο Παπαστεριανός, γκολ!
γκολ. Πω, τι γκολάρα ήταν αυτή, απίστευτο σουτ. Καταπληκτικό. Από τεράστια απόσταση σημάδεψε, ευθύβολο, βοηθήθηκε και από τον αέρα, γιατί πραγματικά σε αυτή τη φάση βοηθήθηκε.